Έχει μια συνολική, αυτή την όμορφη εικόνα, Ναι, ακριβώς. Σε ευχαριστούμε, Νίκο. Να είστε καλά. Η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία συνεχίζει να προκαλεί με τους ορισμούς της. Σε ένα παιχνίδι εξουσίας που πνέει τα λίστια, η επιλογή του Γιώργου Κίζα από την Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας να διευθύνει τον ντέρμπι της 26ης αγωνιστικής ανάμεσα στον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό αποτελεί ένα ακόμη δείγμα της νοσηρής νοοτροπίας της. Ποιος είναι ο Γιώργος Κίζας? Είναι ένας διαιτητής που ορίστηκε όλος τυχαίος διεθνής λίγες μέρες πριν τον ντέρμπι ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Μόνο οργή προκαλεί στους φιλάθλους του Παναθηναϊκού η απόφαση να οριστεί διαιτητής του αγώνα της ομάδας μας με τον Ολυμπιακό ο Κίζας. Όχι ότι περιμέναμε τίποτα καλύτερο από την Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας της ΕΠΟ του Γκυρτζίκη. Τέταρτη φορά φέτος θα σφυρίξει μάτς της πειραϊκής ομάδας, κάτι που αν μη τι άλλο δείχνει ότι είναι από τους αγαπητούς και προτιμητέους. Και τι έχει κάνει μέχρι τώρα ο Γιώργος Κίζας? Έχει οριστεί άλλες 7 φορές να διευθύνει αγώνα του Ολυμπιακού. Τις 6 στο γήπεδο Καραϊσκάκη και σε όλες οι ερυθρόλευκοι πήραν την νίκη, εκ των οποίων οι 3 στη φετινή σεζόν. Στον αγώνα Ολυμπιακός ΑΕΚ, υιοθετώντας τις υποδείξεις των βοηθών του, κόβει με ανύπαρκτα offside την ΑΕΚ, όσο το μάτσι είναι στο 0-0. Ενώ η Ένωση διαμαρτύρεται για επιθετικό φάουλ του Μποτία στο πρώτο γκολ, αλλά ο παρατηρητής του βάζει πολύ καλό βαθμό. Μετά από 40 μέρες, ξανά στο Καραϊσκάκη, σφυρίζει ένα πέναλτι φάντασμα στο Μιλιβόγεβιτς και ανοίγει το δρόμο για την νίκη του Ολυμπιακού επί το Αστέρα Τρίπολης. Αντίθετα, οι πράσινοι έχουν πολύ κακές αναμνήσεις από αυτόν, όπως το περσινό μάτς στην Κομοτηνή και το φετινό στο Περιστέρι, όπου ο Παναθηναϊκός νίκησε με 2-1 παρά την κάκιστη διαιτησία του Γιώργου Κίζα, που πάλι τα έκανε μαντάρα. Δεν είδε πέναλτι στον Πέτριτς, αλλά και πάλι πήρε καλό βαθμό. Στο μεταξύ, νέες τηλεφωνικές συνομιλίες ντοκουμέντα που περιλαμβάνονται στη δικογραφία για τα στημένα παιχνίδια του 2011 και εμφανίζονται να συνομιλούν ο διαιτητής Σταύρος Μάνταλος και ο Αχιλλέας Μπέος, αλλά και η Μπέος Μαρινάκης, ήρθαν στο φως της δημοσιότητας και αν μη τι άλλο εγείρουν ζήτημα ηθικής τάξης εν ώψη του κυριακάτικου ντέρμπι αιωνίων, όπου ο Μάνταλος έχει οριστεί ως 4ος διαιτητής. Σε συνομιλία της 8ης Φεβρουαρίου 2011, ο Μπέος κανονίζει ραντεβού γνωριμίας του διαιτητή στο γραφείο ισχυρού άνδρα, ο οποίος, όπως λέει, παίζει μπάλα μόνος του και ο διαιτητής εμφανίζεται να συμφωνεί. Έλα. Καλησπέρα. Τι γίνεται? Καλά, εσύ? Απλά σε πήρα να σου πω. Θέλεις να βρεθούμε με τον άνθρωπο αυτόν και πότε θέλεις να βρεθούμε, αν θέλεις? Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Κανένα απολύτως. Απλά. Εγώ θεωρώ, ρε παιδί μου, επειδή αυτή τη στιγμή παίζει μόνος του μπάλα, καλά είναι να βρεθείς. Ναι. Να πείτε 2 κουβέντες, να ξέρει και αυτός και να μιλάτε απευθείας. Αύριο απόγευμα, Πέμπτη. Σήμερα τρέχω λίγο. Έχω ένα γάμο. Παντρεύομαι σε λιγότερο από 1 μήνα. Ναι. 6 μέρες αργότερα, ο Μπέος τηλεφωνεί στο Βαγγέλη Μαρινάκη και τον ενημερώνει ότι θα πάει στο γραφείο του μαζί με κάποιο πρόσωπο, το οποίο ψιλοφοβόταν και του ζητάει να μην παρευρίσκεται άλλο στη συνάντηση. Έλα. Να σου πω κάτι, μ' ακούς? Ναι. Επειδή ψιλοφοβόταν και λογικό είναι, μην έχεις κανέναν επάνω στο γραφείο σου όταν θα έρθουμε. Τρελός είσαι, ρε. Τι ώρα? Αυτό είναι για πάρτι σου, έχει υπόψη σου. Τι ώρα? Αυτός έχει 8 η ώρα ράντε στο σύνδεσμο κάθε Δευτέρα. Και γύρω στις 8 και 4 και 20 θα συναντηθούμε στη Συγκρού κάπου, θα τον βάλω στο αυτοκίνητο και θα έρθουμε. Η ΠΑΕ Παναθηναϊκός, μετά τις συγκλονιστικές αποκαλύψεις που ήρθαν στη δημοσιότητα από μερίδα του τύπου και τις οποίες επισυνάπτουμε στην παρούσα, απαιτεί την εξαίρεση του 4ου διαιτητή Σταύρου Μάνταλου από τον ποδοσφαιρικό αγώνα Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Η μέχρι τώρα πασιφανής έλλειψη ευαισθησίας, υπευθυνότητας και αντίληψης περί ηθικής εκ μέρους σας για πρόσωπα εμπλεκόμενα σε ποινικές δικογραφίες, καθώς και η σταθερή πρακτική να απορρίπτεται εύλογα και ηθικά επιβεβλημένα αιτήματα εκ μέρους της ΠΑΕ Παναθηναϊκός σε παρόμοιες περιπτώσεις για ανάκληση ορισμού διαιτητών σε αγώνες, σας χαρακτηρίζουν και δεν μας τοούν. Την ίδια ώρα, ο Ολυμπιακός προειδοποιεί για πιθανή προβοκάτσια εν ώψη του κυριακάτικου ντέρμπι. Υπάρχουν βάσιμες πληροφορίες πως άτομα εκτός της οικογένειας του Ολυμπιακού προσέφεραν χρηματικά ποσά σε άτομα που σχεδιάζουν να ενεργήσουν κακόβουλα εις βάρος της ομάδας μας με ρήψη αντικειμένων ή φωτοβολίδων ευθείας βολής, ώστε να προκαλέσουν συνθήκες διακοπής του αγώνα. Ο Σταύρος Κοντονής ενημερώθηκε για τους ισχυρισμούς του Ολυμπιακού και σύμφωνα με πληροφορίες ζήτησε από την ΠΑΕ να προσκομίσει τα στοιχεία που έχει στη διάθεσή της στην αστυνομία και την εισαγγελία. Και από αυτά τα όμορφα εντός εισαγωγικών, ελάτε να δούμε κάτι.